Ο τίτλος της ομιλίας σήμερα είναι «Καταρρίπτοντας στερεότυπα με μια μοτοσικλέτα σε Ασία και Αφρική». Με αυτή τη μοτοσικλέτα γύρισα 60 χώρες μέχρι σήμερα, αλλά πώς ξεκίνησαν όλα αυτά. Από μικρό παιδί μου άρεσε πολύ η ελεύθερη κατασκήνωση, ακόμη και οικογενειακώς πηγαίναμε στη φύση, έτσι λάτρεψα τη φύση και έβαλα στόχο ζωής να εξερευνήσω τον κόσμο. Αυτό ήταν το όνειρό μου. Όταν ενηλικιώθηκα, εργαζόμουν σκληρά ακόμη και σε 2 δουλειές συγχρόνως. Αγόρασα ένα παλιό 4x4 και το όνειρό μου ήταν με αυτό να γυρίσω τον κόσμο. Εργαζόμουν σε ένα συνεργείο αυτοκινήτων αφιλοκερδός για να μάθω κάποια μηχανολογικά και ό,τι έβγαζα το ξόδευα για αυτό το όχημα, για το ταξίδι μου κυρίως. Σύντομα όμως κατάλαβα ότι τα οικονομικά μου δεν μου επέτρεπαν να ταξιδέψω με αυτοκίνητο. Έτσι πούλησα το 4x4 και αγόρασα την πρώτη μου μοτοσικλέτα. Από τότε ερωτεύτηκα τις μοτοσικλέτες, δεν ξανασχολήθηκα ποτέ με αυτοκίνητα. Και σύντομα κατάλαβα ότι η πεπατημένη οδός στη ζωή μου δεν μου τέριαζε. Αποφάσισα, κάνοντας κάποιες δραστικές κινήσεις, αποφάσισα να διαγράψω κάθε καριέρα, σταθερότητα, σιγουριά από τη ζωή μου. Αυτές είναι άλλωστε και οι μεγαλύτερες θυσίες για κάτι τέτοιο. Και προτίμησα να χτίσω τη ζωή μου εστιάζοντας στο να έχω χρόνο και όχι χρήμα. Μπορεί να μην έχω αρκετά, αλλά έχω όλο το χρόνο να απολαύσω τη ζωή μου και αυτό με κάνει ευτυχισμένο όλο αυτό το διάστημα και δεν έχω μετανιώσει γι' αυτό. Χωρίς όμως να έχω χρήματα αρκετά για να ταξιδέψω, άρχισα να απευθύνομαι σε εταιρείες για να χορηγήσουν ένα τέτοιο εγχείρημα. Αυτή ήταν η επικοινωνία που είχα συνήθως, δηλαδή με ρωτούσαν «Έχεις ξανακάνει κάτι τόσο μεγάλο?» Ένα τέτοιο ταξίδι με μοτοσικλέτα κανείς δεν το είχε ξανακάνει στην Ελλάδα. Εγώ δεν είχα καμιά εμπειρία. Είχα πάει στην Ιταλία μια φορά με τρένο και αυτό ήταν όλο, για 1 μήνα. Εμπειρία από μοτοσικλέτες επίσης δεν είχα. Μόλις είχα βγάλει το δίπλωμά μου. Όταν μάθαιναν βέβαια και την ηλικία μου, τότε ήμουνα 21 όταν ξεκίνησα να το προετοιμάζω όλο αυτό, 2 χρόνια μου πήρε, στα 23 βγήκα στον δρόμο. Καταλαβαίνετε ότι οι περισσότεροι νόμιζαν ότι μιλάνε απλά με έναν νεαρό Νιλόπορλο ακόμη και έτσι κανείς δεν έδωσε σημασία. Παρ' όλα αυτά και χωρίς χορηγούς, με αυτά τα λιγοστά που είχα συγκεντρώσει, ξεκίνησα. Βγήκα στον δρόμο και αξιώθηκα στα 23 μου να δω το περίφημο Ισφαχάν της αρχαίας Περσίας, του σημερινού Ιράν. Αξιώθηκα να πατήσω στα Ιμαλάια, που για μένα ήταν το αποκορύφωμα του ταξιδιού, αφού τα βουνά είναι το μεγάλο μου πάθος. Και πώς τα έκανα όλα αυτά. Το μυστικό δεν ήταν ότι είχα πολλά. Το μυστικό ήταν ότι ξόδευα λίγα. Εδώ πέρα μπορείτε να δείτε τα οικονομικά μου. Ξόδευα 354 ευρώ το μήνα κατά μέσο όρο, ταξιδεύοντας στην Ασία. Καταλαβαίνετε ότι ο μέσος Έλληνας ξοδεύει παραπάνω στον ίδιο του τον τόπο. Αυτό βέβαια δεν ήταν εύκολο. Δεν λειτουργούσα όπως ο μέσος άνθρωπος, προσπαθούσα να λειτουργώ όπως οι ντόπιοι αυτών των χωρών. Όταν δεν κοιμόμουν στο αντίσκηνό μου και όταν δεν με φιλοξενούσανε, σε ξενώνες, αν τύχαινε να πάω, πλήρωνα από μισό ευρώ έως 3 ευρώ τη βραδιά. Αυτό ήταν όλο. Βέβαια, δεν ήξεραν τι θα πει Σεντόνι εκεί πέρα. Έβαζα τον υπνόσακό μου στο κρεβάτι και κοιμόμουν. Για ένα πλήρες γεύμα πλήρωνα από 30 λεπτά έως 1,5 ευρώ. Έτρωγα εκεί που τρώγανε και οι ντόπιοι, ακόμη και οι Ινδοί, στα μαγειρία που πήγαιναν εκείνοι. Δεν έπαθα το παραμικρό. Δεν είχα προβλήματα υγείας. Τώρα, στην Ελλάδα, πρωτού ξεκινήσω, ξόδεψα 12.187 ευρώ για να αγοράσω μοτοσικλέτα, εξοπλισμό, όλο τον εξοπλισμό, γιατί δεν είχα τίποτα. Κράνος, μπουφάν, μπότες, αντίσκηνο. Καταλαβαίνετε ότι όλα αυτά είναι έξοδα που
τα πλήρωσα με 12.000 ευρώ, ένα ποσό που άλλος θα πλήρωνε για να αγοράσει μια μεγάλη μοτοσικλέτα και ίσα-ίσα θα του φτάναν κιόλας. Εγώ οργάνωσα όλο το ταξίδι με αυτά τα χρήματα. Αγόρασα μια παλιά μοτοσικλέτα, μικρή, και το πλάνο μου ήταν να ταξιδέψω 4 χώρες. Τουρκία, Ιράν, Πακιστάν και Ινδία. Είχα πει στους δικούς μου σε περίπου 9 μήνες να με περιμένετε, θα γυρίσω. Τελικά ταξίδευα 2 χρόνια και 2,5 μήνες. Αντί για 4 χώρες, επισκέφτηκα 14 χώρες. Γιατί απλούστατα όταν βρέθηκα στην Ινδία, παρόλο που είχα ξεπεράσει και κάθε προσωπική μου προσδοκία, γλυκάθηκα τόσο που δεν ήθελα να γυρίσω. Έτσι έβαλα άλλες 10 χώρες στο πρόγραμμα, κυρίως στην Κεντρική Ασία, όλα αυτά τα Σταν, Τουρκμενιστάν, Ουσμπεκιστάν, όλα αυτά τα Σταν. Και όταν επέστρεψα, μάλλον να δούμε πρώτα τι μου έμαθε αυτό το ταξίδι. Ακούω συνεχώς, η πρώτη αντίδραση είναι «Μα καλά, πώς δεν σε έσφαξαν σε αυτές τις χώρες». Έχουμε αυτό το στερεότυπο για τους μουσουλμάνους. Η πραγματικότητα είναι όμως τελείως διαφορετική. Προτού ξεκινήσω, άκουγα ότι αυτό που πάω να κάνω είναι ένα ταξίδι αυτοκτονίας, αντιμετώπιζα άσχημες συμπεριφορές. Μου έλεγαν «Στη Τουρκία θα σε σφάξουν, στο Ιράν θα επιτεθούν οι Αμερικάνοι, στο Πακιστάν θα σε απαγάγουν, θα γίνει τρομοκρατική επίθεση, δεν θα γυρίσεις ζωντανός». Και τι συνέβη τελικά? Τίποτα από όλα αυτά. Αυτοί οι άνθρωποι άνοιξαν την πόρτα του σπιτιού τους και της καρδιάς τους και με έβαλαν μέσα. Αν ρωτήσετε οποιονδήποτε έχει γυρίσει όλο τον κόσμο, θα δείτε ότι οι περισσότεροι θα συμφωνήσουν ότι οι Ιρανοί, ειδικά, είναι οι πιο φιλόξενοι άνθρωποι στον κόσμο. Οι Πακιστανοί δεν πάνε πίσω, χωρίς να ξέρουν ούτε το όνομά μου, χωρίς να πούνε hello στα αγγλικά. Με βάζαν στο σπίτι τους. Δεν έχουν τίποτα να φοβηθούν. Αυτές οι χώρες, για να το πούμε έτσι πολύ γενικά, είναι όπως ήταν η Ελλάδα 50 έως 100 χρόνια πριν. Φοβότανε κανείς τότε? Τα πράγματα είναι αθώα εκεί. Αλλά για να κάνουμε και τη δική μας επανάσταση της λογικής, που είναι και το θέμα του σημερινού event, θα ήθελα να κάνω μια ερώτηση, να βάλουμε τα πράγματα στη θέση τους. Θα ήθελα να σηκώσουν χέρια όσοι είχαν ή έχουν κάποιον γνωστό που έπεσε θύμα τρομοκρατικής επίθεσης. Νομίζω ότι δεν βλέπω κανένα χέρι. Ξέρω ότι είστε 100 άτομα εδώ μέσα, είναι πλήρης η αίθουσα και δεν βλέπω κανένα χέρι. Πολύ ευτυχές αυτό. Θα ήθελα τώρα να σηκώσουν το χέρι όσοι είχαν ή έχουν κάποιον γνωστό που έπεσε θύμα τροχαίου ατυχήματος. Είναι τραγικό το ότι βλέπω τόσα χέρια που δεν μπορώ να τα μετρήσω. Είναι δεκάδες. Αυτός λοιπόν είναι ο κίνδυνος. Ας ξεχάσουμε τα στερεότυπα που μας προβάλλουν. Αυτός είναι ο πραγματικός κίνδυνος και σε αυτές τις χώρες και στη δική μας χώρα και σε άλλες χώρες. Εκεί πέρα βέβαια ένας λόγος παραπάνω, γιατί οι οδηγικές συνθήκες είναι πολύ χειρότερες. Οπότε εκεί έπρεπε να εστιάσω την προσοχή μου. Είδα αμέτρητα σοβαρά ατυχήματα. Είχα κι εγώ 3 μικρά ατυχήματα. Ένα με αγελάδα. Ένα άλλο ήταν με ένα κάρο που το έσαιρνε γαϊδούρι. Το τρίτο ήταν φυσιολογικό, με αυτοκίνητο. Σε όλα αυτά με έσωζε το γεγονός ότι οδηγούσα αργά. Η μοτοσικλέτα αυτή είναι μια παλιά μικρή μοτοσικλέτα που δεν μπορεί να πάει πάνω από 80 χιλιόμετρα την ώρα. Έτσι δεν έπαθα ποτέ το παραμικρό. Είχα βέβαια κάποια μηχανολογικά προβλήματα, τα έλυνα κάπως έτσι, στη μέση του πουθενά. Έτσι έκανα τη συντήρηση στη μοτοσικλέτα μου, όπου κατασκήνωνα, έκανα ό,τι χρειαζόταν. Κατάφερα να ανέβω στους 3 ψηλότερους δρόμους του κόσμου, στα Ινδικά Ιμαλάια. Έφτασα μέχρι τα 5.602 μέτρα υψόμετρο. Στα Ιμαλάια αφιέρωσα 4 μήνες, αφού ήταν το μεγάλο μου πάθος. Έκανα πολυήμερες πεζοπορίες, αρκετές, η μεγαλύτερη διήρκησε 20 μέρες. Είδα τα πανέμορφα όρη Παμίρ στο Τατζικιστάν. Ξεχειμώνιασα στην Αρμενία, όπου έγραψα
το βιβλίο μου για αυτό το ταξίδι, το 27 Πανσέλινοι στην Ανατολή, και έκανα εθελοντισμό εκεί διδάσκοντας πληροφορική στα παιδιά του χωριού. Είδα ό,τι απέμεινε από την καταστροφή της πρώην θάλασσας της Αράλης. Είδα πανέμορφες παραλίες στον Πόντο και έτσι έφτασα στην Ελλάδα και έκανα κάτι καινούριο πια. Έμεινα 4 χρόνια στην Ελλάδα, έμαθα ιστιοπλοεία και μου άρεσε τόσο που το έκανα επάγγελμα. Αυτό είναι το επάγγελμά μου μέχρι σήμερα. Και έτσι 4 χρόνια εργάστηκα στην Ελλάδα για να συγκεντρώσω τα χρήματα και να ξεκινήσω, εννοείται, για ένα άλλο ταξίδι. Αυτό ήταν το πλάνο προτού καν γυρίσω. Το προετοίμασα, στην Αφρικανική Ήπειρο θα ήτανε, και αυτή τη φορά με 2 μοτοσικλέτες, αφού για 10 μήνες ταξίδευε μαζί μου και η Χριστίνα Πεφάνη. Με τα χέρια μου έφτιαξα αυτές τις 2 μοτοσικλέτες. Μετά από 6 μήνες προσωπικής εργασίας τις ανακατασκεύασα. Είναι 20 ετίας. Τη μία θα τη δείτε έξω. Είναι το μόνο όχημα που έχω. Με αυτό ήρθα σήμερα εδώ. Και βέβαια το ταξίδι στην Αφρική είχε και αυτό να μου μάθει πάρα πολλά. Το πρώτο μου μάθημα το πήρα πολύ νωρίς στην Αλβανία κιόλας, στην πρώτη χώρα που επισκέφτηκα. Εκεί πέρα άφησα τη μοτοσικλέτα μου κάπου για να περπατήσω και να δω το Αργυρόκαστρο συγκεκριμένα. Όταν γύρισα στη μοτοσικλέτα μου, έψαξα στις τσέπες μου και δεν έχω το κινητό μου. Τότε κατάλαβα ότι μάλλον το είχα αφήσει πάνω στη μοτοσικλέτα μου και φυσικά δεν ήταν πια εκεί. Προτού προλάβω να βάλω διάφορα στο μυαλό μου, ένας νεαρός Αλβανός βγήκε από το μαγαζί εκεί μπροστά που είχα παρκάρει και μου έκανε νόημα ότι το κινητό μου πράγματι το είχα αφήσει πάνω στη μοτοσικλέτα και το είχε πάρει και το είχε κρύψει σε ένα τσαντάκι που είχα στη μηχανή. Πράγματι, όταν άνοιξα το τσαντάκι, το κινητό ήταν εκεί. Για καλή μου τύχη. Αυτή ξέρω ότι είναι η εικόνα που οι περισσότεροι έχουν στο μυαλό τους για την Αφρική. Πράγματι, όλες αυτές είναι δικές μου φωτογραφίες, έτσι. Είναι και αυτή μια εικόνα της Αφρικής. Είναι όμως και αυτή μια εικόνα της Αφρικής. Αυτό είναι το Cape Town συγκεκριμένα, η Νότια Αφρική. Η Αφρική έχει 2 πρόσωπα πολύ διαφορετικά μεταξύ τους. Ένα πρόσωπο για τους ντόπιους, συνήθως θα έλεγα για τους μαύρους, γιατί έχει να κάνει με το χρώμα δυστυχώς, και ένα πρόσωπο για τους λευκούς. Είτε Αφρικανούς, γιατί κάποιοι έχουν γεννηθεί εκεί, είτε λευκούς μετανάστες που έχουν πάει τα τελευταία χρόνια εκεί. Κάπως έτσι νομίζω έχετε στο μυαλό σας ότι ζουν οι περισσότεροι μαύροι Αφρικανοί εκεί πέρα, σε κάποιες καλύβες. Εδώ πέρα όμως ζουν οι λευκοί Αφρικανοί. Βέβαια δεν είναι πάντα λευκοί, μπορεί να είναι και μαύροι πλούσιοι, αλλά συνήθως δυστυχώς έχει να κάνει με το χρώμα. Οι λευκοί στην Αφρική είναι εκατομμυριούχοι ως επιτοπλίστων. Φιλοξενήθηκα σε 17 βίλες με πισίνα εκεί πέρα. Όσο με σόκαρε ο κοινωνικός διαχωρισμός στη Νότια Αφρική ειδικά, αν και υπάρχει σε ολόκληρη την Ήπειρο, το σύστημα του Apartheid στη Νότια Αφρική φυσικά έχει αφήσει τραύματα. Μάλλον περισσότερο με σόκαρε το σύστημα του Apartheid που εφαρμόζεται στις μέρες μας από το Ισραήλ εναντίον της Παλαιστίνης. Εδώ πέρα μπορείτε να δείτε. Τώρα είναι και το θέμα του πολιτισμού. Ένα στερεότυπο που όλοι μας έχουμε είναι ότι οι Αφρικανοί είναι απολύτιστοι, έτσι. Αυτό είναι κάτι που προσπαθούσαν να περάσουν οι λευκοί αποικιοκράτες, γιατί παρουσιάζοντας τους Αφρικανούς ως απολύτιστους, αποκτούσαν αυτοί ένα ρόλο. Το ρόλο του Ιεραπόστολου που πηγαίνει στην Αφρική για να εκπολιτήσει και να εκχριστιανίσει τους ντόπιους πληθυσμούς. Βέβαια, ο πραγματικός της ρόλος ήταν πολύ διαφορετικός και πρέπει να γνωρίζουμε ότι η ευημερία μας εδώ, γιατί ακόμη και σήμερα περί ευημερίας πρόκειται, στηρίζεται σε αυτή την Ήπειρο. Και όχι μόνο βέβαια. Οι λευκοί αποικιοκράτες απομυζούσαν την Αφρικανική Ήπειρο, το ίδιο κάνουν μέχρι σήμερα οι πολυεθνικές και βέβαια για τους ντόπιους δεν μένει τίποτα παρά τα αποφάγια. Η αλήθεια είναι όμως ότι η Αφρική έχει πολιτισμό. Τι να πρωτοπώ, για τα αριστουργηματικά ξυλόγλυπτα παλάτια του Καμερούν, να σας πω για τη μεγάλη Ζιμπάμπουε,
όπου έχει βρεθεί το μεγαλύτερο μεσαιωνικό κτίριο της υποσαχάριας Αφρικής από τον 11ο αιώνα. Να πούμε για τα ερείπια του Σουαχίλι πολιτισμού στην Ανατολική Αφρική ή μήπως για τους λαξευμένους στο βράχο ναούς της Αιθιοπίας, απομεινάρια ενός πολύ πλούσιου πολιτισμού. Είναι και στο Σουδάν ένας πολύ πλούσιος τόπος σε ιστορία, όπου έχουν βρεθεί αμέτρητοι αρχαίοι κουσιτικοί ναοί. Το Σουδάν όμως έχει ένα άλλο θησαυρό, και αυτό είναι οι άνθρωποι του. Ήτανε μακράν οι πιο φιλόξενοι άνθρωποι που γνώρισα στην Αφρικανική Ήπειρο. Πλησίαζαν τους Ασιάτες σε φιλοξενία, θα έλεγα. Έτσι λοιπόν, αυτό που θέλω να πω είναι ότι δυστυχώς τα μέσα μαζικής εξαπάτησης μας περνούν μια εικόνα, μας κάνουν αυτή τη πλήση εγκεφάλου, γιατί συνήθως προβάλλουν τις αρνητικές εικόνες. Εάν ακούσουμε μια εκπομπή για τη φιλοξενία στο Πακιστάν, ποιος θα ενδιαφερθεί να κοιτάξει. Ενώ αν ακούσουμε 20 άνθρωποι σκοτώθηκαν σήμερα στο Ισλαμαμπάντ σε βομβιστική επίθεση, θα καρφώσουν όλοι τα μάτια τους στη τηλεόραση να δουν τι συνέβη. Και δυστυχώς, επειδή έχουμε μόνο αρνητικές εικόνες για αυτούς τους τόπους, μένει στο υποσυνείδητο των τηλεθεατών ότι μόνο αρνητικά πράγματα συμβαίνουν εκεί πέρα. Η πραγματικότητα είναι η αντίθετη. 2 χρόνια και 2,5 μήνες έκανα στην Ασία και 3 χρόνια στην Αφρική. Τρομοκράτη δεν συνάντησα ποτέ. Συνάντησα μόνο ανθρώπους φιλόξενους, φιλικούς, που με έβαλαν στο σπίτι τους, με βοήθησαν. Και έτσι, αυτό που θέλω να μείνει σήμερα είναι ότι αφού έχω γυρίσει 60 χώρες και τέτοιες χώρες, κυρίως στην Ασία και την Αφρική, δεν έχω γυρίσει τόσο την Ευρώπη, το συμπέρασμά μου είναι ότι ο κόσμος μας είναι πολύ καλύτερος από ό,τι νομίζουμε. Και αυτό θα σας προέτρινα να το δοκιμάσετε. Δεν χρειάζεται καν να ταξιδέψετε πλέον σε αυτές τις παγκοσμιοποιημένες κοινωνίες που ζούμε. Ο κόσμος είναι γύρω μας, ακόμη και στον τόπο μας, έτσι. Οπότε, κάντε ένα βήμα, δείξτε το καλύτερό σας σε αυτό και νομίζω ότι το ίδιο θα κάνουν και οι υπόλοιποι. Το συμπέρασμά μου είναι ότι οι άνθρωποι στο 90% είναι καλοί. Αυτό είχα να πω. Σας ευχαριστώ πολύ.